ως τον εχμαλώτων ελευθερωτής και των πτωχών υπεράσπιστης, ασθενούντων ιατρός, βασιλέων υπέρμαχος, τροπεοφόρε μεγαλομάρτης Γεώργιε, πρέσβευε Χριστό το Θεό, σωθήνε τας ψυχάς ημών. Ζωή την αιώνιον επιποθούσας έμνη, φθαρτών κατεφρόνησας και ειδονών κοσμικών, Χριστόν αγαπήσασα, όθε πολυχρονία, συνείο Γεωργείο, θείο τρεπεοφόρο, μαρτυρίου μετέσχες, διώσε μακαρία πίστη γερέρωμε. Το μοναστήρι του Αγίου Γεωργίου είναι κτισμένο νοτιοανατολικά του οικισμού Ρητίνης, σε μία απόσταση 2 χιλιόμετρων, επάνω σε ένα βραχώδης έξαρμα και περικλείεται από τις 3 πλευρές από ένα κρημνώδες έδαφος που θα μπορούσε να χαρακτηριστούν και ως φυσικά τείχη. Από την νοτιοδυτική πλευρά του μοναστηριού, ο κτιστός περίβολος ενισχύει την αμυντική ικανότητα και προστασία του μοναστηριού. Το μοναστήρι βρίσκεται αποκομμένο από την υπόλοιπη ημιορεινή περιοχή, παρουσιάζεται ως ένα φυσικό οχυρό, κατέχει μια ιδιαίτερη στρατηγική σημασία, διότι ελέγχεται από αυτή τη θέση η διέλευση προς τον Αλιάκμονα και προς το Ελατοχώρι. Συνεπώς, βρίσκεται σε μια δύσβατη περιοχή, κάτι που προτιμούσαν οι υπόδουλοι χριστιανοί εκείνη την εποχή, διότι τις θεωρούσαν ασφαλείς θέσεις. Ακόμη, το μοναστήρι έχει την τοποθεσία παλάτι, που συναντάται ακόμα και σήμερα και είναι γνωστή αυτή η ονομασία και στους κατοίκους της περιοχής, με διάφορες άλλες παραλλαγές, όπως το παλάτι του Ολύμπου, το αρματολίκι του Ολύμπου και τα χωριά του Ολύμπου. Η διάρκεια με το αυτοκίνητο, αν κάποιος θέλει να έρθει από Θεσσαλονίκη, διαρκεί περίπου 1 ώρα και 1 τέταρτο, ενώ από την πόλη της Κατερίνης μέχρι και το μοναστήρι είναι περίπου στα 20 λεπτά. Τώρα, όσον αφορά τα ιστορικά στοιχεία του μοναστηριού, δυστυχώς δεν έχουμε επαρκή ιστορικά στοιχεία, αλλά τα αρχαιολογικά συμφραζόμενα, τα οποία συνοδεύονται με επιγραφές και λιθανάγλυφες επιγραφές και τοιχογραφίες, αποτελεί ένα πλούσιο υλικό προς επεξεργασία και μελέτη. Σε αυτό βέβαια συνηγορούν και οι πλούσιες προφορικές παραδόσεις των κατοίκων, που μεταδόθηκαν αμιγώς από στόμα σε στόμα. Όσον αφορά το μοναστήρι, έχει 2 οικοδομικές φάσεις. Η πρώτη είναι η κατασκευαστική και η δεύτερη είναι η επισκευαστική. Και επίσης ανιχνεύεται και μία άλλη, μια ενδιάμεση με επιδιορθώσεις. Η πρώτη, η κατασκευαστική φάση, είναι το 1493 με 1494, όπως αναγράφεται και στην κτητορική επιγραφή που βρίσκεται στο δυτικό μέρος του ναού, στο εξωτερικό αψίδωμα. Ενώ η επισκευαστική είναι το 1851, που σώζεται σε μια λιθανάγλυφη επιγραφή στο νότιο εξωτερικό τείχος και ταυτίζεται βέβαια και με τη σημερινή μορφή που μας δίνει τώρα το μοναστήρι. Το μοναστήρι υπαγόταν στην επισκοπή της Πέτρας, καθώς και όλη η περιοχή της Ρητίνης, της μεταβυζαντινής Ρητίνης,
αλλά με συνοδικό τόμο του Πατριαρχείου το 1896 καταργήθηκε αυτή η επισκοπή. Είναι ένας μονόχωρος ναός, μικρός μονόχωρος ναός, ξυλόστεγος, χωρίς νάρθηκα. Είναι κτισμένος από ένα ισχυρό συνδετικό υλικό που απαρτίζεται από βότσαλα, από άμμο και ασβέστη. Ανάμεσα στους αρμούς υπάρχει ένα πλήθος βυσσάλων και κεράμων, ενώ έχει ακόμα και ημικαταργασμένους λίθους, ενώ στις απολύξεις, τις γωνιακές διαμορφώσεις και τα ψιδώματα, στα υπαίθυρα, υπάρχουν και οι λαξευμένοι πορόλιθοι. Διαθέτει ελάχιστα φωτιστικά ανοίγματα, 4, τα οποία είναι μικρά και βρίσκονται στο ψηλό μέρος του ναού. Είναι δύστεγος ναός. Είναι βυθισμένος κατά 30 εκατοστά στο έδαφος. Διαθέτει μέσα εντός του ναού 2 ημικυλινδρικές προεξοχές. Η μία αντιστοιχεί στην κόχη του βήματος και η άλλη βρίσκεται στα ανατολικά του τείχους του ναού, που αντιστοιχεί στην κόχη της προθέσεως. Όλα αυτά, η χαμηλή είσοδος, καθώς μπαίνει κάποιος προσκυνητής μέσα στο ναό και αναγκάζεται να σκύψει με ταπεινοφροσύνη, τα μικρά φωτιστικά ανοίγματα, το ελάχιστο φως που μπαίνει μέσα στο ναό δημιουργεί μια κατάνοιξη, καθώς και ο καταπράσινος άβλιος χώρος του ναού δίνει στον επισκέπτη, στον προσκυνητή, μια κατανυκτική ατμόσφαιρα και του δίνει την ευκαιρία για προσευχή, περισυλλογή και πνευματικές αναζητήσεις. Άγιε του Θεού, πρέσβευε υπέρ ημών, φύλατε το σώμα μου, θαύμαστε από του καρκίνου και εκ νόσων παντοειδών, ως και την ψυχή μου εκ των παθών τρισμάκαρ, Γεωργιέ Θεόφρον, ύμνον το σέμνομα. Άγιε του Θεού, πρέσβευε υπέρ ημών, πάσα την ελπίδα μου θαύμαστε, προς επιρρύπτω, ο ανάξιος του Θεού, Διό σε προσπίπτω και δέομαι ο τάλας, τα της ψυχής μου έλκει, τάχος θεράπευσον. Άγιε του Θεού, πρέσβευε υπέρ ημών, δίδου μου μετάνοια, θαύμαστε Γεωργιέ, μάρτης Εκκλησίας, η χαρμονία παύσων, όμου συν τη μητρή σου, τη δόξα του δεσπότου σου. Άγιε του Θεού, πρέσβευε υπέρ ημών, ο πολυχρονία θαυμάτουργε, μετά του Υιού σου, Γεωργίου του θαύμαστου, ρίσατε τους δούλους, εκ βλάβης και κινδύνων, και σώσατε οικέτας εκ της κολάσεως. Άγιε του Θεού, πρέσβευε υπέρ ημών, Γεώργιε Παμάκαρ, καύχημα Λιδαίων και Ορθοδόξων στερών, καταφυγιόνται τους προσιόντα σου, μάρτης χαράς αξίωσον, δόξα Κυρίου. Όσον αφορά τώρα για την είσοδο του ναού, θα μπορούσαμε να πούμε λίγα πράγματα, που βρίσκεται στη δυτική πλευρά του ναού.
είναι η μοναδική ιστορημένη παράσταση που απεικονίζει τον Άγιο Γεώργιο πάνωπλο, ολομέτωπο, μπροστά στη λίμνη, κρατώντας ένα δόρυ και ελοχίζει τον δράκοντα, ο οποίος παρουσιάζεται με την μορφή ενός λεπτού φιδιού. Δίπλα στέκεται σε δέηση η Λασία, η οποία φορά ένα κεφαλόδεσμο κεντημένο, ενώ ο Άγιος Γεώργιος φορά ένα μαργαριτικόσμητο στεματογύριο. Ακόμη πίσω φαίνεται η τυχισμένη πόλη, ενώ πάνω στις επάλξεις διακρίνεται το βασιλικό ζεύγος. Ακόμη στο υπέρθυρο διακρίνεται η κτητορική επιγραφή Άγιος Γεώργιος Τροπεοφόρος, που έχει επινίκιο και θριαμβικό χαρακτήρα. Η λέξη τροπεοφόρος συνδυάζεται περισσότερο όχι τόσο με τη μαρτυρική υπόσταση, αλλά με την στρατιωτική υπόσταση, και είναι γεγονός ότι οι υπόδουλοι χριστιανοί ζητούσαν τη συμπαράσταση και τη βοήθεια των στρατιωτικών Αγίων, προκειμένου να αποκτήσουν δύναμη και κουράγιο απέναντι στον τουρκικό ζυγό, και ακόμα συνάδει με την κρατούσα ιδεολογία εκείνης της εποχής, δίνοντας όχι μόνο θεολογικές προεκτάσεις, αλλά εθνικές, πολιτιστικές, κοινωνικές και πολιτικές, θα μπορούσαμε να πούμε ακόμη. Κατακλείοντας, θα μπορούσαμε να πούμε ότι τέρμινος post-quem, η απόλυτη χρονολόγηση αποτελεί το 1493 με 1494, όπου ανάγεται και η ίδρυση της Ιεράς Μονής του Αγίου Γεωργίου. Στο υπέρθυρο της εισόδου του ναού βρίσκεται η πρώτη, να το πω έτσι, αρχαιότερη μοναδική επιγραφή, που συνδέεται και με την πρώτη οικοδομική φάση, η δέηση του δούλου του Κυριάκου του Λάμπου. Ο Κυριάκος ο Λάμπους ήταν ο πρώτος δωρητής και ήταν αυτός που έκτισε την είσοδο, που δώρισε δηλαδή για να κτιστεί η είσοδος του ναού. Στο εσωτερικό του ναού υπάρχει ακόμα μια δεύτερη επιγραφή που καταλαμβάνεται στο νότιο μέρος του τείχους, που γίνεται αναφορά για τον επίσκοπο Ακάκιο. Άρα κατευθείαν συμπεραίνουμε ότι ανήκει στην δικαιοδοσία της επισκοπής της Πέτρας. Γίνεται λόγος για τον Άγιο Γεώργιο ως προστάτης του μοναστηριού και αναφορά για τους χορηγούς, ο ιερομόναχο Διόνυσο και τον ηγούμενο Τρίφωνα. Και κάνει λόγο ακόμα για τους περιστώτες και αδελφούς, που μας δίνει την αίσθηση ότι υπήρχε μια ιδιαίτερη ακμάζουσα κοινότητα κατά την περίοδο εκείνη. Υπάρχει και ακόμα μια τρίτη στην Ωραία Πύλη, που αναγράφεται η δέηση του δούλου του Θεού, Εγνατίου Ιερομόναχου, που μας δίνει την αίσθηση ότι υπήρχε μια έντονη κινητικότητα και δραστηριότητα των μοναχών. Συγκαφαλαιώντας, θα μπορούσαμε να πούμε ότι το μοναστήρι οφείλεται στην ομαδική χορηγία τόσο των μοναχών, των ηγούμενων, αλλά και στην έντονη δραστηριότητα και αγάπη των κατοίκων της Ρητίνης και της ευρύτερης περιοχής, που με διάφορες δωρεές προσπαθούσε να συνδράμει στην ανακατασκευή και στην ανοικοδόμηση του ναού.
Το μοναστήρι, επειδή γνώρισε μια ιδιαίτερη ακμή, είχε και ένα τεράστιο πλούτο, μπορούμε να πούμε, και ίσως μπορεί να θεωρηθεί και το πλουσιότερο μοναστήρι αυτής της περιοχής. Αυτό αποδεικνύεται και από τα απομεινάρια που υπάρχουν μέχρι σήμερα, από τα τοπονύμια και για να αναφερθούμε βασικά, υπάρχει το τοπονύμιο Βακούφικος ο Μήλος. Το μοναστήρι είχε τα δικά του κτήματα που φτάνανε μέχρι τον Άρωνα σε μια ευθεία χιλιομετρική απόσταση, θα μπορούσαμε να πούμε 10 χιλιόμετρων. Είχε πιο πάνω, σε μια ευθεία 500 μέτρων, υπήρχε ένας ξενώνας, διόροφο κτίριο, που φιλοξενούσε αρκετούς λαϊκούς, μοναχούς, επισκέπτες. Είχε τη δική του κτηνοτροφία σε εγωπρόβατα, βοηδή, είχε διέθετε ημιώνους, μουλάρια και είχε το δικό της ελαιώνα, σε αντίθεση σε όλη τη γεωγραφική έκταση της Ρητίνης, που δεν υπήρχε ούτε μία ελιά. Ακόμη, ενώ οι κάτοικοι της Ρητίνης ζούσαν σε ξύλινες καλύβες, εδώ υπήρχαν οι πετρόκτιστες καλύβες για την φύλαξη των ζώων και των ζωοτροφών. Βέβαια, όπως προανέφερα, αυτό οφείλεται στην αγάπη των κατοίκων για τις διάφορες δωρεές, αφενός, και αφετέρου όμως την δραστηριότητα των μοναχών και των ηγούμενων που πέρασαν από το μοναστήρι. Και συγκεκριμένα μπορούσαμε να πούμε ότι τελευταίος ηγούμενος ήταν ο Μάρκος, καταγόμενος από τη Ρητίνη, ο οποίος διακρινόταν για την ευστροφία, ήταν έτσι μια καλλιεργημένη πνευματική προσωπικότητα, και για την διπλωματία και για την οξύνια που διέθετε. Στο μοναστήρι διετέλεσαν και πάρα πολλά θαύματα και γίνονται ακόμα θαύματα. Εμείς θα επικεντρωθούμε σε δύο. Ένα είναι τα παλαιότερο και ένα που συνδέεται με την νεότερη ιστορία του μοναστηριού. Και σε αυτό μέσα περιέχεται ακόμα και το αυθόρμητο στοιχείο, καθώς και η αγνότητα του λόγου που μεταφέρθηκαν αμιγώς από στόμα σε στόμα. Όταν το μοναστήρι κτιζόταν, το επισκέφτηκε ένας Τούρκος Μπέης. Μπέης ήταν ένας τίτλος ενός αξιωματούχου κατά την Οθωμανική Αυτοκρατορία, και πήγε να διακόψει τις εργασίες του μοναστηριού. Τότε οι κάτοικοι του χωριού του δώσαν ένα γερό μπαξίσι, ένα μεγάλο, να το πούμε έτσι, χρηματικό ποσό, έτσι ώστε τους επέτρεψε να συνεχίσουν τις εργασίες, αλλά με όρους και προϋποθέσεις. Παραδείγματος χάρη, να γίνει 3 σκαλοπάτια κάτω από τη γη, επειδή ήταν υπόδουλοι Έλληνες, και άλλα πράγματα, αλλά και στη συνέχεια όμως ξαναεπέστρεψε μετά από κάποιο χρονικό διάστημα πάλι να ελέγξει τις εργασίες, και παρατήρησε ότι στην άκρη του γκριμού ήταν ένας αρχιμάστορας, και στην ερώτηση που του είπε αν φοβάται, εκείνος είπε ότι τον προστατεύει ο Άγιος. Και τότε του πρότεινε να ρίξει το τάσι κάτω στον γκριμό για να δούμε αν πράγματι τον προστατεύει ο Άγιος. Τάσι ήταν βασικά μια τουρκική λέξη που σημαίνει ένα ποτήρι με πλατή στόμιο. Κατά συνέπεια έριξε το τάσι ο αρχιμάστορας και όχι μόνο δεν έσπασε, αλλά ούτε χύθηκε το νερό. Τότε ο Μπέης, ο Τούρκος Μπέης, έμεινε κατάπληκτος και έκανε χρήση του αξιώματος, εξέδωσε φυρμάνι, το οποίο εμπεριείχε την απαλλαγή από τη φορολογία και συν αυτό να έχει και τα δικά του κτήματα και την περιουσία. Και ένα νεότερο θαύμα που συνέβη με ένα κάτοικο του χωριού της Ρητίνης, μια και το μοναστήρι βρίσκεται στην περιοχή της Ρητίνης. Στο πίσω μέρος του μοναστηριού υπήρχε μια αδάτινη πηγή, το Αγιονέρι. Εκεί κατέφθαιναν πάρα πολλοί κάτοικοι και των γύρω περιοχών προκειμένου να θεραπευτούν από τις δραματικές ασθένειες και παθήσεις. Κάποια μέρα πλησίων του ναού, ένας βοσκός, ρητινιώτης βοσκός, καθώς έσφαξε ένα πρόβατο, καθάρισε το σφάγιο και κατευθύνθηκε στο Αγιονέρι για να καθαριστεί. Καθώς περνούσε μπροστά από την εικόνα του Αγίου Γεωργίου, σκέφτηκε να την προσκυνήσει. Όταν όμως την έπιασε, την άγγισε με τα χέρια, η εικόνα άρχισε να τραντάζεται και έπεσε κάτω στο έδαφος. Τότε κατάλαβε ότι έσφαλε και είπε «Συγχώρα με Άγιε που σε έπιασα με ματωμένα χέρια». Κατόπιν όμως κατευθύνθηκε στο Αγιονέρι, καθαρίστηκε, ξαναεπέστρεψε πάλι, έκανε το σταυρό του και τοποθέτησε την εικόνα πάλι στη θέση της. Έκτοτε, ο ρητινιώτης βοσκός, σε όλη τη διάρκεια της ζωής του, δεν δέχτηκε καμία άλλη παραδοχή, καμία άλλη ερμηνεία παρά μόνο ότι πρόκειται για θαύμα.
και σε κάθε περίπτωση που του δινόταν έλεγε ότι ο Άγιος Γεώργιος δεν θέλει αίματα. Ακόμα θα ήταν μεγάλη παράληψη να μην αναφερθούμε και στα πολιτιστικά δρόμενα που συνδέονται με το μοναστήρι. Θα προσπαθήσουμε σε αδρές γραμμές να αναφερθούμε σε δύο. Το πρώτο αφορά την Πανήγυρη του Αγίου Γεωργίου. Γίνεται τη δεύτερη μέρα του Πάσχα και μόλις τελεστεί η πανηγυρική Θεία Λειτουργία, τότε όλος ο κόσμος βγαίνει έξω στον προαύλιο χώρο και ξεκινάνε οι μουσικές και παραδοσιακές και χορευτικές εκδηλώσεις, πάντα με τη συνοδεία της γκάιντας. Αξίζει να σημειωθεί ότι παρόλο που το μοναστήρι 100 χρόνια δεν λειτουργούσε, οι κάτοικοι ερχόταν εδώ, τιμούσαν και τη συγκεκριμένη μέρα τιμούσαν την εορτή του Αγίου. Έτσι κράτησαν με αυτόν τον τρόπο και το μοναστήρι ζωντανό. Τώρα όμως που εδώ και 2 χρόνια είναι σε λειτουργία, όλη στελεστεί η Θεία Λειτουργία, μετά κάποια μέλη του χορευτικού τμήματος βγαίνουν έξω, τοποθετούν στη μέση του χοροστάση την εικόνα και ξεκινάει ο χορός με πρώτον τον ιερέα του χωριού με τραγούδι «Μπρος τα Γιώργη την αυλή, εδώ βαρούν τα σήμαντρα, να μαζευτούμε σήμερα». Μαζεύεται αρκετός κόσμος, όχι μόνο από τη Ρητίνη και από την ευρύτερη περιοχή και θέλουν να δώσουν το έναυσμα έτσι ώστε το μοναστήρι να αποκτήσει την παλιά του έγκλη. Όλες αυτές οι εκδηλώσεις διαρκούν μέχρι αργά το μεσημέρι και όλοι αυτός ο κόσμος που έρχεται εδώ δείχνουν και θέλουν να δείξουν και να καταδείξουν ότι πράγματι το μοναστήρι μας εξελίσσεται γρήγορα σε έναν αναπτυσσόμενο προσκυνηματικό τουρισμό. Ένα άλλο έθιμο που συμβαίνει την τρίτη μέρα του Πάσχα είναι το κάψιμο της ρόκας. Αυτό γίνεται στην κεντρική πλατεία του χωριού, ενώ τώρα ο Πολιτιστικός Σύλλογος, ο Χιονοδρομικός Αθλητικός Ορειβατικός Σύνολος Ρητίνης καταβάλει προσπάθειες να μεταφερθεί στον προαύλιο χώρο του μοναστηριού. Το κάψιμο της ρόκας ανάγεται στην εποχή της τουρκοκρατίας, όπου μηχανεύτηκαν κάποιες γυναίκες προκειμένου να τρομάξουν τους Τούρκους και να απελευθερώσουν τους υπόδουλους Έλληνες. Έτσι χορεύεται με ένα διπλωτό χορό, που σημαίνει 2 σειρές ενωμένες με τα χέρια χιαστή και με τη συνοδεία της γκάιντας, ενώ προπορεύεται η γυναίκα που είναι σε μεγαλύτερη ηλικία, κρατώντας τη ρόκα και γνέφοντας το μαλλί. Κάποια στιγμή πιάνει φωτιά η ρόκα και ξεκινάει το κυνηγητό και διάλυση του χορού. Εδώ βασικά θα μπορούσαμε να πούμε ότι ταυτίζεται και με την προφητική ρίση του Κοσμά του Αιτωλού, που είπε ότι θα βρεθεί μια γυναίκα που με μια ρόκα θα διώξει 10 Τούρκους. Όλα αυτά τα έθιμα, τα θρησκευτικά και άλλα παγανιστικά που συμβαίνουν στο χωριό μας, σμιλεύτηκαν από τους αιώνες, ζυμώθηκαν, διατηρήθηκαν αναλύωτα και έτσι προσφέρουν στον επισκέπτη, στον προσκυνητή, ένα εντυπωσιακό βίωμα. Θεωρούσα μεγάλη παράψη να αναφερθούμε και στις κατασκηνώσεις. Όταν το μοναστήρι δεν λειτουργούσε, εδώ ερχόταν παιδιά από όλη την Πιερία, προκειμένου να γνωρίσουν το θησαυρό της Ορθόδοξης πίστης και της ελληνικής παράδοσης. Και καθώς ερχόταν και συν αυτό και νέοι και νέες και από άλλες πόλεις των Βαλκανίων, όπως από το Νήσι και το Βελιγράδι. Εμπνευστής σε όλες τις προσπάθειες και καθοδηγητής είναι ο Μητροπολίτης Κίτρους, Πλαταμόνος και Κατερίνης, ο Γεώργιος, που προσπαθεί με αυτόν τον τρόπο έτσι να δώσει αυτή την έγκλη και την δύναμη και το φως αυτό στην περιοχή μας της Ρητίνης. Το μοναστήρι κηρύχθηκε το 1967, ιστορικό, με υπουργική απόφαση, ιστορικό διατηρηταίο μνημείο, και από το ατέλη του 14ου αιώνα έως και σήμερα διαδραματίζει έναν αξιοσημείωτο ρόλο και αποτελεί και καθιστά την Ρητίνη αλλά και την ευρύτερη περιοχή ως ένα σημείο θρησκευτικής, ιστορικής και πολιτιστικής αναφοράς.
Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς. Κακός έως εν τόπο, τον της ασθενείας ταπεινωθέντα παρθένε, θεράπευσον εξ αρρωστίας και ρώσεις μετασκευάζουσα. Άξιον εστίνος αληθώς, μακαρίζησε την Θεοτόκο, την αη μακάριστον και παναμόμητον και μητέρα του Θεού ημών, την τιμιωτέρα των χερουβίμ και δοξωτέρα ασυγκρίτων στον Σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεολόγων τεκούσα, την όντως Θεοτόκο σε μεγαλύνομαι. Βρισκόμαστε στην Μονή του Αγίου Γεωργίου Ρητίνης και συγκεκριμένα στο καθολικό της Μονής. Το μοναστήρι είχε μεγάλη δραστηριότητα για πάρα πολλά χρόνια, 4 αιώνες συνεχόμενα. Ιστορικές πληροφορίες για το μοναστήρι δεν έχουμε, οπότε ό,τι πληροφορίες προσπαθούμε να αντλήσουμε για την πορεία του μοναστηριού, την ιστορική και την καλλιτεχνική, αυτές προκύπτουν μέσα από τη μελέτη του αρχιτεκτονικού τύπου του καθολικού, αλλά και του εικονογραφικού διακόσμου του καθολικού του μοναστηριού. Αυτή τη στιγμή, αν κάποιος έρθει στο χώρο της Μονής, βλέπει εκ πρώτης ότι το μοναστήρι είναι κτισμένο σε μια φυσική οχυρωματική θέση. Μια θέση η οποία δίνει πρόσβαση στο μοναστήρι μόνο από την νοτιοδυτική πλευρά αυτού. Αυτό προφανώς δεν έγινε τυχαία και επιλέχθηκε από τους ιδρυτές του μοναστηριού, καθώς με βάση τα στοιχεία τα οποία θα δώσουμε παρακάτω, το μοναστήρι ουσιαστικά θεμελιώθηκε στην περίοδο της τουρκοκρατίας. Το μονόχωρο κτίσμα τώρα, το οποίο αντικρίζει σήμερα ο επισκέπτης, θα πρέπει να έχει στο νου του ότι προέκυψε μετά από πάρα πολλές παρεμβάσεις και εξελίξεις της αρχιτεκτονικής του στο διάβα των χρόνων. Αρχικά θα πρέπει να φανταστεί το κτίσμα αυτό στην πρώτη φάση του αρκετά χαμηλότερο, περίπου 1 μέτρο, 1,10 για την ακρίβεια, δίνουν οι μελέτες ότι το κτίσμα αυτό ήταν χαμηλότερο την εποχή της ίδρυσής του. Αν παρατηρήσει κανείς τις εργασίες που έχουν τελεστεί στο εσωτερικό του καθολικού, θα διαπιστώσει ότι υπήρχε και ένα άνοιγμα στη βόρεια πλευρά του καθολικού, υπήρχε και ένα ακόμη άνοιγμα στη νότια πλευρά του καθολικού. Άρα σε μία πρώτη φάση το καθολικό είχε 3 εισόδους. Μία στα δυτικά, η οποία σώζεται και σήμερα και αποτελεί την κεντρική δίωδο για το καθολικό του μοναστηριού, μία στα βόρεια, η οποία κλείστηκε, και μία στα νότια, η οποία επίσης κλείστηκε στο διάβα των χρόνων. Αυτός ο τύπος των μονόχωρων ναών, των μονόχωρων καθολικών, με 3 ανοίγματα, με χαμηλό ύψος τείχων, με χαμηλό σημείο εισόδου στο ναό, 30 εκατοστά περίπου κάτω από το έδαφος, και σχεδόν καθόλου φωτιστικά ανοίγματα. Μόνο ένα στο Ιερό Βήμα ήταν καθιερωμένος για την εποχή της τουρκοκρατίας. Αν μελετήσουμε διεξοδικότερα το καθολικό, δεν μας δίνει άλλα στοιχεία για την πρώτη φάση του ναού, πέρα από την τοιχογραφία στο αψίδωμα πάνω από τη βόρεια είσοδο, όπου είπαμε παρατηρούμε τη μορφή του Αγίου Γεωργίου, σε μια τεχνοτροπία η οποία μας δείχνει ότι υιοθετεί ο καλλιτέχνης τα παλαιολόγια στοιχεία της
της τέχνης, αλλά υιοθετεί και έτσι ένα πιο αντικλασικό ύφος, αρκετά λαϊκά στοιχεία στην απόδοση της κεντρικής μορφής και των παραπληρωματικών στοιχείων της παράστασης. Επιμελέστερη μελέτη, παρατήρηση της συγκεκριμένης τοιχογραφίας δίνει τη δυνατότητα να παρατηρήσει κανείς επιγραφή η οποία μας πληροφορεί για το όνομα του παραγγελιοδότη, για το όνομα του αφιερωτή, Κυριάκος Λάμπου. Το Λάμπου είναι πατρόνυμο και όχι επίθετο και το συναντάνε οι μελετητές σε πάρα πολλές περιπτώσεις αφιερωματικών επιγραφών στην περιοχή της Βέρειας, και χρονολόγηση το 1493 με 94. Αυτό ουσιαστικά μας οδηγεί να πιστέψουμε ότι η πρώτη φάση του καθολικού έχει αυτό το τέρμινους και δεν πάει πιο πίσω. Άρα έχουμε μία πρώτη φάση στα τέλη του 15ου αιώνα που είπαμε ότι η έρευνα έχει δείξει ότι δεν υπάρχει στρώμα τοιχογραφιών που να σχετίζεται με αυτήν την φάση. Αυτό δεν συνηθίζεται στην εποχή αυτή, γιατί βρισκόμαστε στα τέλη του 15ου αιώνα και ήδη η ανοικοδομική δραστηριότητα έχει γίνει πιο ελεύθερη, έχουν δοθεί προνόμια στους Έλληνες, στους υπόδουλους Έλληνες, οπότε αυτό δεν είναι κάτι το οποίο συνηθίζεται. Πιθανολογούμε ότι σχετίζεται με ίσως ακόμη δυσπραγία οικονομική στην περιοχή πριν την έτσι καλύτερη κατάσταση των πραγμάτων όπως εξελίσσεται στα επόμενα χρόνια και τον επόμενο αιώνα. Άρα από τη φάση αυτή κρατάμε τις τρεις εισόδους, το μονόχωρο, το ναό και μία τοιχογραφία έξω από τον ναό. Το ότι είχαμε επίσης τρεις εισόδους σε αυτή τη φάση, αυτό δείχνει ή ότι υπήρχε ένα χαγιάτι στο καθολικό ή ότι απλά διευκόλυναν την πρόσβαση των μοναχών εντός και εκτός του καθολικού σε σχέση με τα κελιά, οι θέσεις των οποίων ορίζονται από αυτήν την περίοδο, και να συμπληρώσουμε ότι από αυτή την περίοδο σώζεται και το αψίδωμα της εισόδου νοτιοδυτικά στον αύλιο χώρο του μοναστηριού. Προχωρώντας στο διάβα των χρόνων, διαπιστώνουμε ότι υπάρχει μία δεύτερη οικοδομική φάση στην οποία ο ναός υπεριψώνεται κατά 1 μέτρο και 10 εκατοστά. Για να γίνει αυτό χρησιμοποιούνται ξυλοδεσιές οι οποίες είναι ορατές στους τοίχους του ναού τόσο εσωτερικά όσο και εξωτερικά. Σε αυτή τη φάση χρησιμοποιείται άργο-λιθοδομή και επίσης παρατηρούμε και κεραμικά αγγεία στους τοίχους εντυχισμένα, τα οποία λειτουργούσαν ως ηχεία. Για να μπορέσει να τοιχογραφηθεί ο ναός σε αυτή τη φάση, κλείνεται το βόρειο άνοιγμα του ναού, η βόρεια είσοδος, αξιοποιείται η νότια είσοδος από την πρώτη φάση ως κύρια είσοδος πια του ναού, και αυτό επιβεβαιώνεται και από την επιγραφή η οποία τρέχει, την οποία μπορεί κάποιος να παρατηρήσει στο νότιο τοίχο του ναού. Η
Η επιγραφή αυτή ξεκινάει με την επίκληση σε ονομαστική Γεώργιος στο όνομα του Αγίου στον οποίο τιμάται το μοναστήρι. Και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σπάνιο. Η επιγραφή στέκει εκεί για να μας θυμίσει ότι το μοναστήρι ανήκε στη δικαιοδοσία της Επισκοπής Πέτρας. Γίνεται αναφορά στο όνομα του Ακακίου, του Επισκόπου Πέτρας. Γίνεται αναφορά στο όνομα του μοναχού Διονυσίου και του προκατόχου του, που αναφέρονται μαζί με λοιπούς μοναχούς, με ομάδα μοναχών, ως ουσιαστικά χορηγοί της ανοικοδομητικής αυτής δεύτερης φάσης. Αυτό μας οθεί να πιστέψουμε ότι ήταν μια ομαδική πρωτοβουλία αυτή η ανοικοδόμηση σε αυτή τη φάση, και βέβαια να τονίσει την μοναστική ουσιαστικά χορηγική δραστηριότητα και στην εποχή και στην περιοχή, αλλά και γενικότερα την δράση των μοναχών, όχι μόνο σε πνευματικό επίπεδο, αλλά ως συνέπεια αυτού και σε καλλιτεχνικό επίπεδο. Δεν σώζεται χρονολόγηση σε αυτήν την επιγραφή, ωστόσο παλαιότεροι μελετητές βρίσκοντας χρονολόγηση στο παλαιότερο βημόθυρο του ναού, τα κινητά κοιμήλια βρίσκονται στην Αγία Τριάδα της Ρητίνης αυτή τη στιγμή, μία χρονολόγηση στις αρχές του 17ου αιώνα, 1619, θεώρησαν ότι αυτή η χρονολόγηση αφορά όλη τη δεύτερη φάση της ανοικοδόμησης του καθολικού της μονής. Νεότεροι μελετητές και συγκεκριμένα η αρχαιολόγος Μελίνα Παϊσίδου στην έρευνά της υποστηρίζει ότι η τοιχογράφηση του ναού προηγήθηκε της διακόσμησης του τέμπλου σε αυτή την φάση και ουσιαστικά επιβεβαιώνει, στηρίζει την άποψή της αυτή σε συγκριτικό υλικό, σε σύγκριση των τοιχογραφιών με τοιχογραφίες της ευρύτερης περιοχής, της εποχής αυτής, και βρίσκει μία συνάφεια αυτών των τοιχογραφιών με ζωγράφους ανώνυμους από την περιοχή της Βέρειας, αλλά στηρίζει επίσης την άποψή της αυτή όχι μόνο σε χρονολογημένα έργα από την περιοχή που ανέφερα, αλλά και στις ιστορικές συνθήκες που ουσιαστικά επικρατούσαν την εποχή αυτή στην περιοχή. Βρισκόμαστε στα τέλη του 16ου αιώνα, σε μία περίοδο, τα τελευταία 30 χρόνια του 16ου αιώνα στην περιοχή, συνδυάζονται με ανοικοδόμηση και γενικότερα με επισκευαστικές τάσεις, καθώς μετά το τέλος της θητείας του Σουλεϊμάν του Δεύτερου και του Σελίμ του Δεύτερου, τα πράγματα γίνονται πιο εύκολα και υπάρχουν περισσότερες ελευθερίες για τους χριστιανούς υπηκόους. Αυτή η άποψη επιβεβαιώνεται και από τα κινητά κοιμήλια, τα οποία 187 σε αριθμό φυλάσσονται στο ναό της Αγίας Τριάδας στη Ρητίνη και προέρχονται σε μεγάλο βαθμό από το καθολικό της Μονής του Αγίου Γεωργίου, και μεταξύ αυτών βρίσκουμε αρκετά κοιμήλια τα οποία χρονολογούνται σε αυτή την περίοδο. Ενδεικτικά αναφέρω κάποια παλέτυπα, ένα τριώδιο του 1580, ένα ανθολόγιο του 1587. Θεωρούμε λοιπόν και εμείς ότι αν η δεύτερη φάση πήγαινε αργότερα στη χρονολόγηση, αρχές 17ου αιώνα, δεν θα υπήρχε αυτό το πλήθος των κοιμηλίων νωρίτερα. Έτσι δικαιολογείται μόνο με μία φάση ανοικοδόμησης και γενικότερα επισκευής του ναού. Μία μόνο εικόνα σώζεται από την πρώτη φάση της χρονολόγησης του καθολικού, και είναι η εικόνα του Αγίου Δημητρίου που φυλάσσεται αυτή τη στιγμή στο ναό της Αγίας Τριάδος στη Ρητίνη. Τα υπόλοιπα κοιμήλια που σώζονται αφορούν την δεύτερη και την τρίτη φάση του ναού, αλλά και τη φάση από την τρίτη μέχρι σήμερα. Το σημερινό τέμπλο του ναού είναι νεότερο.
Είπαμε ότι αρχιτεκτονικά κλείνει η βόρεια θύρα, έχουμε την δεύτερη ως κεντρική και αυτό επιβεβαιώνεται από την επιγραφή που τρέχει πάνω ουσιαστικά από τον εσωτερικό τοίχο της νότιας θύρας του Καθολικού. Όσον αφορά την τοιχογράφηση, σώζεται η πρώτη ζώνη όπου βλέπουμε Αγίους να εικονογραφούνται, 21 Άγιοι μεμονωμένοι, μεταξύ των οποίων οι περισσότεροι στρατιωτικοί Άγιοι, και αυτό επιτείνει έτσι την αίσθηση που είχαμε από την πρώτη κιόλας φάση που είδαμε τον Άγιο Γεώργιο να εικονίζεται ως τροπεοφόρος, έφυπος στρατιωτικός και όχι ως μάρτυρας στην εξωτερική αψίδα του ναού. Είναι μια συνηθισμένη αυτή πρακτική να αγαπούν οι Έλληνες αυτής της περίοδου να απεικονίζουν στρατιωτικούς Αγίους και να αφιερώνουν εκκλησίες και μοναστήρια σε στρατιωτικούς Αγίους σε ένα πλαίσιο ερμηνείας έτσι επινίκειας διάθεσης ή διάθεσης να εκφράσουν τις διαθέσεις τους για λύτρωση από το ζυγό τον τουρκικό. Υπερισχύουν λοιπόν οι στρατιωτικοί Άγιοι, περισσότεροι από αυτούς με στρατιωτική εξάρτηση. Κάνει εντύπωση ότι παραβιάζεται η συνήθις πρακτική που εικονίζονται οι στρατιωτικοί Άγιοι στους ναούς της περίοδου στο νότιο τοίχο, στο βόρειο τοίχο του ναού. Εδώ χωρίζονται οι στρατιωτικοί Άγιοι, 3 εικονογραφούνται στο νότιο τοίχο και οι υπόλοιποι στο βόρειο τοίχο. Οι 3 που απομονώνονται στο νότιο τοίχο έχουν να κάνουν με τις μορφές του Αγίου Γεωργίου, του Αγίου Δημητρίου αλλά και του Αγίου Νέστορα. Η διάκριση αυτή μπορεί εύκολα να γίνει κατανοητή, καθώς ο Άγιος Γεώργιος είναι το τιμόμενο πρόσωπο στο συγκεκριμένο ναό. Η εικονογράφησή του τοποθετείται ακριβώς κάτω από την επιγραφή που κάνει επίκληση στο όνομά του. Δίπλα του τοποθετείται η μορφή του Αγίου Δημητρίου και γνωρίζουμε και τη σχέση των δύο Αγίων αλλά και τη σχέση τους στη συνείδηση του λαού και στην τιμή που απέδιδαν και στους δύο. Και ακολουθεί ο Άγιος Νέστορας, που είναι γνωστή η σχέση του με τον Άγιο Δημήτριο. Οι υπόλοιποι Άγιοι είναι οι αματικοί, είναι Άγιοι μοναχοί, έτσι, και υπάρχουν και Άγιοι μεμονωμένοι όπως ο Άγιος Κωνσταντίνος και η Αγία Ελένη, και όλος αυτός ο χορός των Αγίων που ξεκινάει στο νότιο τοίχο με τον Άγιο Γεώργιο, καταλήγει στο βόρειο τοίχο με την απεικόνηση της δέησης ο Ιησούς Χριστός, η Παναγία και ο Ιωάννης ο Πρόδρομος εικονογραφούνται σε αυτό το σημείο. Ο λειτουργικός κύκλος τοποθετείται στο ιερό βήμα. Βλέπουμε προσπάθεια των ζωγράφων να αξιοποιήσουν το μικρό χώρο που έχουν στη διάθεσή τους για να εικονογραφήσουν τα θέματα στην επιφάνεια που τους είναι διαθέσιμη. Βλέπουμε και σπάνια θέματα να επιλέγονται στον εικονογραφικό διάκοσμο, όπως είναι το Άγιο Κεράμιο για παράδειγμα, που δεν έχει ιδιαίτερα μεγάλη διάδοση την περίοδο αυτή στις περιοχές αυτές. Επίσης βλέπουμε την απεικόνηση της Παναγίας στην Ανάληψη, κάτι το οποίο επίσης θεωρείται σπάνιο, αλλά με την κίνηση αυτή τιμάται το δόγμα της ενσάρκωσης στο πρόσωπο της Παναγίας. Βλέπουμε τον υπόλοιπο χώρο του ναού στη δεύτερη ζώνη να εικονογραφείται με ουσιαστικά σκηνές από το 12όρτο που διακόπτονται από το μαρτύριο του Αγίου Γεωργίου και συνεχίζουν με σκηνές από το πάθος από τα πάθη του Ιησού Χριστού. Βλέπουμε λοιπόν ένα εικονογραφικό πρόγραμμα το οποίο προσπαθεί να προσαρμοστεί σε έναν πάρα πολύ μικρό χώρο, 16 ευαγγελικές σκηνές, 16 σκηνές γενικότερα, 12όρτου είπαμε μαρτυρίου, παθών, λειτουργικού κύκλου, αλλά και 21 μορφές Αγίων μέσα σε έναν ναό 5 επί 11 μέτρα. Είναι πραγματικά
άθλος για να επιτευχθεί. Βλέπουμε στην διάταξη των παραστάσεων ότι υπάρχει συνεργασία μεταξύ των ζωγράφων για το πώς θα χωρίσουν τις επιφάνειές τους. Βλέπουμε μια μικρή ανακολουθία που σε συνδυασμό με τις διαφοροποίησεις, τις τεχνοτροπικές που παρατηρούμε στις εικόνες, σκηνές πιο αφηγηματικές, κυρίως τις σκηνές των παθών που βλέπουμε πολυπρόσωπες παραστάσεις, βλέπουμε πιο θεατρικές μορφές και σε άλλες σκηνές, κυρίως του νότιου τοίχου, που βλέπουμε πιο έτσι στιλιζαρισμένες μορφές, πιο άκαμπτες κινήσεις του ζωγράφου και όσον αφορά το σχέδιο αλλά και όσον αφορά την διαβάθμιση μεταξύ των χρωμάτων που είναι πολύ έντονες έτσι οι αντιθέσεις που χρησιμοποιεί. Αυτά τα στοιχεία μας οδηγούν στο να θεωρήσουμε ότι οι ζωγράφοι ήταν τουλάχιστον δύο, οι οποίοι συνεργάστηκαν μεταξύ τους, έχουν κοινές καταβολές, έχουν μία μαθητεία στην παλαιολόγια τέχνη που τους δίνει τη βάση του σχεδίου τους, αλλά στην πορεία άλλοι υιοθετούν περισσότερο ακαδημαϊκές τάσεις και άλλοι περισσότερο λαϊκές τάσεις. Αυτό είναι λίγο δύσκολο να συμβαίνει σε ένα συνεργείο, δηλαδή μπορεί να δούμε διαφοροποίησεις όσον αφορά λίγο τις γραμμές, τα χρώματα, αλλά στο ύφος και το στήσιμο μιας παράστασης είναι λίγο πιο σπάνιο να το δούμε αυτό. Τείνουμε λοιπόν να πιστέψουμε με βάση την μελέτη και τις τελευταίες προσθήκες που γίνανε σε αυτή από την κυρία Παϊσίδου, ότι ίσως οι ζωγράφοι στο συγκεκριμένο το μοναστήρι να συναντήθηκαν χωρίς να αποτελούν από πριν συνεργείο, να το αποτέλεσαν μόνο για αυτήν τη συγκεκριμένη περίσταση, για να φέρουν εις πέρας αυτό το έργο και την δυσκολία του εγχειρήματος να εικονογραφήσουν αυτόν το χώρο, ίσως σε πιο σύντομο χρονικό διάστημα, ίσως έτσι σε πιο στενά χρονικά πλαίσια. Η σπανιότητα όμως κάποιων εικονογραφικών μοτίβων, ανέφερα πριν το Άγιο Κεράμιο, όπως επίσης τη μορφή της Παναγίας, συμπληρώνω την φτερωτή ψυχή της Παναγίας, μάλλον την ψυχή της Παναγίας που αποδίδεται με τον τρόπο που αποδίδεται στην παράσταση της κίνησης, είναι ένα σπάνιο εικονογραφικό στοιχείο σε συνδυασμό και με άλλα, όπως η αλυσοδεμένη μορφή του δαίμονα στην Ισάδου κάθοδο, τα οποία μας δίνουν την εντύπωση ότι παρά το γεγονός ότι βλέπουμε και αρκετές ατεχνίες, λιγότερο δηλαδή δυνατό σχέδιο σε έναν από τους ζωγράφους του ναού, μας δίνουν την εντύπωση ότι οι ζωγράφοι δεν επαναπαύονταν σε αντιγραφές, δεν επαναπαύονταν σε ήδη καθιερωμένα πρότυπα, αλλά αναζητούσαν και εξέλισσαν τα εικονογραφικά τους πρότυπα και την τέχνη τους, και αυτό ουσιαστικά είναι και το νόημα της βυζαντινής τέχνης, γιατί μέσα από αυτά τα παραδείγματα δείχνει αυτήν την αέναη εξέλιξή της και δείχνει αυτήν την όχι προσκόλληση στην παράδοση με τυφλό τρόπο. Τα στοιχεία της παράδοσης έχουν να κάνουν με τον πυρήνα, κυρίως το δογματικό που δεν επηρεάζεται, και στη συνέχεια οι ζωγράφοι με τα μεταβλητά στοιχεία των παραστάσεων πειραματίζονται και εξελίσσονται. Δύο τουλάχιστον χέρια των ζωγράφων, όπως είπαμε, και ίσως συγκυριακή και η συνεργασία τους για αυτό το χώρο, ο οποίος όμως παρά αυτές τις μικρές ασυνέχειες δεν χάνει την πολύ μεγάλη αξία την οποία έχει, καθώς διαφοροποιείται τεχνοτροπικά από τα υπόλοιπα τοιχογραφικά σύνολα της Πιερίας, απομακρύνεται από την άμεση επιρροή της βορειοδυτικής ελλαδικής σχολής και δείχνει να έχει μεγαλύτερη συνάφεια με τα καλλιτεχνικά ρεύματα όπως αυτά εξελίσσονται στην περιοχή της Βέρειας, και ουσιαστικά δείχνει αυτήν την πολυπολιτισμικότητα και αυτήν την, αν θέλετε, διάχυση των στοιχείων των καλλιτεχνικών και την κίνηση των καλλιτεχνικών συνεργείων, αλλά και τη διάχυση των καλλιτεχνικών ρευμάτων. Σε μία τρίτη φάση
φάση ο ναός, το καθολικό του μοναστηριού, επιδέχεται κλείσιμο της νότιας θύρας. Επίσης δημιουργείται ένα άνοιγμα στη νότια πλευρά του ναού λίγο πιο δυτικά. Ανοίγουν παράθυρα στην ανοδομή του ναού και επίσης στην κόγχη του Ιερού Βήματος. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να καταστραφεί σημείο της παράστασης της ανάληψης στο Ιερό Βήμα, όπως επίσης και η μέρος των παραστάσεων στον κυρίως ναό, στον κυρίως χώρο του καθολικού. Υπολογίζεται με βάση τους μελετητές ότι υπάρχει απώλεια μίας τοιχογραφίας, ίσως της έγερσης του Λαζάρου, 2 μεμονωμένων μορφών Αγίων και επίσης της άνω πλευράς των τοιχογραφιών, η ταύτιση των οποίων γίνεται όχι με επιγραφές αλλά μέσα από τα παραπληρωματικά στοιχεία αυτών. Σε αυτή τη φάση ουσιαστικά λίγο αργότερα, γιατί αυτή είναι η φάση η τρίτη, χρονολογείται το 1851 και υπάρχει επιγραφή σε λιθανάγλυφο στην νότια πλευρά του καθολικού εξωτερικά. Αυτή είναι η φάση ξεκινάει, από αυτή τη φάση ξεκινάει μία περίοδος γενικότερης ανακαινιστικής διάθεσης του περιβάλλοντος χώρου που φτάνει έως και σήμερα. Η στέγη, για παράδειγμα, η Κεραμωτή το 1980 τοποθετείται στον ναό. Από τη δεύτερη φάση ουσιαστικά σώζεται μόνο στην πλευρά του ιερού η στέγαση με λίθινες πλάκες, όπως σώθηκε από την δεύτερη φάση. Γίνεται και ο καλοπισμός των κελιών στον περιβάλλοντα χώρο και η μορφή της τρίτης φάσης ουσιαστικά με κάποιες περαιτέρω διορθώσεις, όπως ανέφερα, θυμίζει πάρα πολύ τη σημερινή κατάσταση του ναού, του καθολικού του μοναστηριού. Το μοναστήρι υπήρξε πάρα πολύ σημαντικό, με μια εύρωστη μοναχική κοινότητα, η οποία συνδέεται και με χορηγίες, όπως είδαμε στην επιγραφή του ναού, αλλά και σε επιγραφές που υπάρχουν σε φορητά έργα. Αυτό δείχνει την διάθεση των μοναχών να εκφράσουν την πνευματικότητά τους και μέσα από την καλλιτεχνική δραστηριότητα και παραγωγή. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν, γιατί αντικατοπτρίζει αυτήν την οικονομική ευρωστία, αντικατοπτρίζει αυτήν την πολύ ξεχωριστή μοναστική κοινότητα που είχε αέναη ουσιαστικά παρουσία στην περιοχή μέχρι και την τρίτη δεκαετία του 20ου αιώνα. Το 1940 με 43 εγκαταλείφθηκε, έχει 2 μόλις χρόνια που ουσιαστικά αναβιώνει το μοναστήρι αυτό και στέκει εκεί για να μας θυμίζει όλες αυτές τις πολιτισμικές τάσεις, όλο αυτό το πάντρεμα των στοιχείων των καλλιτεχνικών, όλη αυτή την εξέλιξη που διέπει την βυζαντινή τέχνη, κάτι το οποίο φαίνεται περισσότερο αν μελετήσει κάποιος τα φορητά κοιμήλια, τα οποία είπαμε ότι φιλοξενούνται αυτή τη στιγμή από το ναό της Αγίας Τριάδος στην Ρητίνη. Εκεί μπορεί να δει κάποιος όλες τις καλλιτεχνικές τάσεις και του 18ου αιώνα και του 19ου αιώνα που ουσιαστικά υιοθετήθηκαν από το μοναστήρι. Άρα βλέπουμε μέσω των φορητών έργων πια μετά την δεύτερη φάση και μέχρι την τρίτη του μοναστηριού όλη αυτήν την εξέλιξη, όπως προτιμήθηκε για τα λειτουργικά σκεύη και για τα κοιμήλια που ουσιαστικά συνέβαλαν στη λειτουργική ζωή του μοναστηριού.